Μάτι καθαράβε! Τόμα, γεια Έγινε! Αυτή είναι η δουλειά πια. Τέρμα καφέδες. Βαμβάκι, βαμβάκι. Κάνε κούπα, κάνε κούπα. Άμαν! Τι τσεμάσαι τώρα όλη μέρα τέτοιο πράγμα. Αυτά είναι Γρηγόρη. Καλό μπαλαμό, τι κάνετε εδώ ρε παιδιά. Βλέπουμε παρέλα. Πάμε να φύγουμε Είδα πόσο βαμβάκι έμασα. Αυτό ήταν. Κάτσε να πάρω και λίγο για το αμάξι. Μαλάκα τέτοιο είναι. Τι είναι, είναι. Ω φίλε. Πω φίλε, πολύ ζώρικο βαμβάκι είναι. Δεν βγαίνει εύκολα. Πω, όλη αυτή τη σειρά τώρα να βγάλω. Πω πάνε μέχρι και τώρα.